Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είναι οι ειδήσεις των 8 με τον Μίτσο Πισογλένη. Πρώτη είδηση για σήμερα. Σοκ προκάλεσε το γεγονός ότι η μεγάλη στάρ τραγουδίστρια Άντζελα Δημητρίου βρέθηκε στο ίδιο σπίτι, στην ίδια επαυλή με την ομάδα μπάσκετ του Πανιωνίου. Ο πρόεδρος της ομάδας δήλωσε πως η μεγάλη τραγουδίστρια διασκέδασε τους παίκτες μέχρι τις πρωινές ώρες της αυριανής ημέρας. Η ίδια η τραγουδίστρια μας είπε σε συνέντευξή της ότι το χάρηκε πολύ και ξελαριάστηκε. Δεύτερη είδηση. Μεγάλη στάρ του σινεμά, η Τζούλια Αλεξανδράτου, πάτησε τσίχλα έξω από το Αρχαιολογικό Μουσείο. Πανικόβλητη γνωστή στάρ οδηγήθηκε στις πρώτες βοήθειες για να σώσει την πότα της από τη δαιμονισμένη τσίχλα. Ο γιατρός δήλωσε ότι η πότα θα σωθεί, διότι η τσίχλα ήταν τριντέν και όχι μέντος. Η Τζούλια Αλεξανδράτου μετά το ατυχές συμβάν γύρισε στα γυρίσματα της νέας της ταινίας με τίτλο «Το τρώω ολόκληρο». Τρίτη είδηση. Ο κύριος Κωνσταντίνος Μητσοτάκης επισκέφθηκε το κτηνίατρό του. Ο ρεπόρτες μας, ο Δημήτρης Τζιτιφιόγκος, πήρε συνέντευξη από τον αγαπητό κύριο Μητσοτάκη. Και εδώ μπροστά μου έχω τα ίδια τα λόγια του Προέδρου. Κύριε Μητσοτάκη, γιατί πήγατε στο κτηνίατρο? Αρρώστησε η γάτα σας? Όχι, για μένα πήγα. Για σας? Μα γιατί δεν πήγατε στο πυθολόγο, αφού είστε άνθρωπος? Είσαι ο πρώτος που μου το λες και μου φαίνεται ψέμα. Τι εννοείτε κύριε Πρόεδρε? Να, η Μαρίκα με φωνάζει ζώο. Ο εγγονός μου με κατηγορεί ότι του κάνω το κόκορα, αφού το ξυπνάω νωρίς το πρωί για να πάει σχολείο. Κοιμάμαι με τις σκότιες, τη νύχτα λαγοκοιμάμαι. Η τώρα μου ισχυρίζεται ότι περνάω ζωή σκυλίσια και ο προϊστάμενος μου με φωνάζει βόδι, ενώ στη Βουλή οι συνάδελφοι βουλευτές με φωνάζουν σουπιά και πονηρή Αλεπού. Πιστεύεις ακόμα ότι πρέπει να πάω στο παθολόγο? Με συγχωρείς, άργησα. Έχω ραντεβού με τον κτηνίατρο. Αυτά παθαίνει ο άνθρωπος όταν του βάζουν ιδέες στο κεφάλι. Αυτά από μένα. Τέταρτη είδηση. Λιγότερο αλάτι, περισσότερη ζωή. Η διανόμου υποχρέωση των βιομηχανίων τροφίμων να περικόψουν το ποσοστό αλατίου που περιέχει στα προϊόντα τους μπορεί να μειώσει μέχρι και 18% τα περιστατικά εφραγμάτων και εγκεφαλικών επεισοδίων, σύμφωνα με αστραβιανή έρευνα. Η επιστημονική ομάδα της Σχολής Δημοσίας Υγείας του Πανεπιστήμιου του Queensland εισήγεται στις κυβερνήσεις να προχωρήσουν σε υποχρεωτικές και όχι προαιρετικές περικοπές του αλατιού στη βιομηχανία τροφίων, καθώς όπως επισημαίνει η διατροφή που περιέχει υψηλά επίπεδα αλατιού συνδέεται με αύξηση της αρτηριακής πίεσης που μπορεί να οδηγήσει σε καρδιαγγειακά προβλήματα. Οι ενήλικοι, σύμφωνα με τους ερευνητές, δεν πρέπει να καταναλώνουν περισσότερο από 6 γραμμάρια αλατιού τη μέρα, δηλαδή περίπου ένα κουλτελάκι. Αν όμως οι περικοπές λάβουν υποχρεωτικό χαρακτήρα, τότε εκτιμήσουμε ότι η μείωση των φραγμάτων θα ήταν περίπου 20πλάσια, δηλαδή κοντά στο 18%. Οι καρδιαγγειακές παθήσεις παραμένουν εδώ και χρόνια η κυριότερη αιτία θανάτου στον κόσμο. Γι' αυτό προτιμάμε λιγότερο αλάτι για να έχουμε περισσότερη ζωή. Αυτά από μένα. Ακολουθούν τα αθλητικά νέα με τον Κώστα Βερμούτσο. Κώστα Βερνίκο. Καλησπέρα Νίκο, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Δυστυχώς είναι τσιμήρας μου γραφτό να βλέπω τη Μαρία παρά να βλέπω τα χάλια
της σειράς 13. Καλιά να μου κοπούν τα αυτιά, παρά να βλέπω τις άκυρες φάσεις της σειράς 7. Θέλεις ή δεν θέλεις, θα γίνεις εργοτέλης. Αν θες να δεις γκολ, φάσεις και μπαλάκι, πήγαινε να δεις ένα χανουμάκι. Αν προτιμάς αγώνα στο φεγγάρι, καλύτερα να πας να δεις τον Άρη. Αν είσαι φίλαθλος της Β' Εθνικής, πήγαινε στον Όφη, ματσάκι να χαρείς. Αυτά από μένα. Νίκο, είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα, διότι έχω καλεσμένο στην εκπομπή μου, την αθλητική εκπομπή μου, το μεγάλο Αλέφαντο. Θέλεις να μας μιλήσει ο ίδιος? Πες, Νίκο, θέλεις?
Μπορώ να μιλήσω και για σεξ. Υπολογίστε περίπου 2 ώρες. Άντε γεια, τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα. Αυτά από μένα. Ακολουθεί η πρόγνωση καιρού με την Πετρούλα μάζεψε και έφτιαξε ένα κάστρο. Στη συνέχεια ακολουθεί η ξένη ταινία Ο κατάσκοπος που με κουτούπωσε με το δημοφιλή Αμερικάνο κωμικό Mike Myers. Ήτανε οι ειδήσεις με το Μίτσο Πισογλένη. Καλό σας βράδυ. Το 11 λένε θα είναι μια δύσκολη οικονομική χρονιά. Μετά θα ακολουθήσουν 8 χρόνια σκληρής φτώχειας και καταπολέμησης της κρίσης. Και όποιος επιβιώσει θα παίρνει σύνταξη στα 88 του. Όλα μαζί 11-8-88. Τυχαίο, δεν νομίζω, τυχαίο, δεν νομίζω, τυχαίο, δεν νομίζω.